Γεια σας παιδιά, Chris Boy εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο. Θα κάνουμε αίτηση στο MindTube. Λοιπόν, αρχίζουμε. Λέγομαι Θανάσης, είμαι 13,5 χρονών. Το κανάλι μου είναι Chris Boy Here. Γιατί κάνω YouTube 3,5-3 χρόνια. Βασικά δεν είμαι ακριβώς 13,5 να πω την αλήθεια, είμαι κοντεύω 14. Αυτό να πω. Λοιπόν, κάνω βίντεο 720p και 30 fps. Δεν ξέρω με το πρόγραμμα το Camtasia Studio, δεν ξέρω πως να το κάνω 60 fps. Γι' αυτό καταλαβαίνετε ότι θα κάνω από ό,τι φαίνεται με 30 fps. Η κάμερα μου είναι αρκετά καλή, είναι HP True Vision 4000, δηλαδή είναι πάρα πολύ καλή. Κάνει 720p 60 fps, όχι λάθος, 40 fps. Δεν ξέρω για ποιο λόγο κάνει, δεν ξέρω αν ξέρω εγώ τι δεχτείτε. Δηλαδή μου πείτε αν χρειάζεται κάμερα, δεν νομίζω να χρειάζεται. Αλλά και να χρειάζεται θα μου πείτε, ξέρω εγώ, να τη δοκιμάσω, να τη δείτε. Και αν σας αρέσει τη βάζω. Αλλά δεν ξέρω αν σας αρέσει, εξαρτάται αν πω. Τι άλλο, το μικρόφωνο μου είναι του laptop. Άρα δηλαδή έχω laptop, αυτό εννοώ. Είναι του laptop, είναι πάρα πολύ καλό, αρκετά καλό είναι βασικά. Έχω ένα πληκτρολόγιο, εννοώ και καλά, δεν έχω PC, αλλά το έχω βάλει στο laptop γιατί με βολεύουν τα πληκτρολόγια ενός υπολογιστή απλού, μεγάλου. Τι άλλο, κάνω YouTube 3 χρόνια όπως είπαμε. Αυτός είναι hacker. Πρώτα απ' όλα τον SMP το θέλω μόνο για την παρέα. Δεν το θέλω για τα subs. Καταλαβαίνετε. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε παιδιά κάντε ένα like, ένα subscribe και να πει στο Facebook, ένα σχόλιο από κάτω στο βίντεο. Δεν ξέρω τώρα αν σας αρέσει. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, οπότε αυτά. Bye.